Αμήλωσε. Καλά ρε, από που να είναι σε σουτάρουνε ρε. Τάσο, κάνε μια δήλωση σε παρακαλώ. Πες μας κάτι ρε παιδί μου. Όχι, όχι. Στη Λάρα να αυτή ρε πούστη. Δεν σε παίζουνε μαλάκα. Κάνε κάτι, κάνε κάτι. Τραβάω κάμερα, κάνε κάτι καλό. Μεγάλη να δω. Κοφτή, κοφτή. Έτσι λίγο μύτω μέσα. Τον βρήκες με μυτάκι. Φτιάξε λίγο το γήπεδο, το σκάψες. Τώρα. Πες μας δύο λόγια, παρακαλώ. Τάσο. Έλα λίγο στην κάμερα, ρε φίλε. Δείξε μας κάτι, βγες λίγο, κάτι, μια... Τώρα που τραβάω βίντεο. Το Κωστά! Κωστά! Όχι, τι έβγαλε ρε όπως. Κωστά, πες μας δύο λόγια, ρε παρακαλώ, για το μάτσο. Άντε, βάλτε ένα γκολ λίγο να γελάσω. Μίλα την άμυνά σου. Σιγά, Κώστα. Τι παρά είσαι ρε πούστη, τι λάρα είναι αυτή. Πάρε λίγο μπάλα, κάνε ένα... Όχι ρε πούστη. Κάπου θα συνεργαστούμε, δεν μπορεί. Εντός γηπέδων κάπου θα συνεργαστούμε. Ο Μαρκόφσκι στην Αθήνα μιλάει με ομάδα και εσύ εδώ τι κάνεις. Τι δουλειά έχεις κάνει ρε πούστη. Τώρα. Τράβα το γάμο το. Ω, τι τραγικούς είναι αυτούς που παίζετε ρε.